Γεια σας, είμαι ο Αναστάσης Λιανός Μπουχούτσος Άρπατ, αθλητίατρος, φυσιοθεραπευτής, βιοθεραπευτής, ψυχοτρονικός και πιστοποιημένος στη ραδιαισθησία. Στην προηγούμενη εκπομπή κατανοήσαμε τι είναι ο θάνατος. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον φυσικό θάνατο. Πριν μπούμε στο θέμα μας, να σας υπενθυμίσω να μπαίνετε στην ιστοσελίδα του Μεταφυσικού delusdimensiongroup.com. Επαναλαμβάνω, delusdimensiongroup.com. Τη στιγμή του φυσικού θανάτου, όπου πεθαίνει το φυσικό σώμα μας, η συναίσθηση του ανθρώπου αρχίζει να μεταβάλλεται. Αρχίζει να περνά από το φυσικό σώμα στο αστρικό σώμα. Η αίσθηση δεν είναι πολύ διαφορετική από τη λιποθυμία και τα όνειρα. Οποιαδήποτε αίσθηση πόνου ή γενικότερα οποιοδήποτε δυσάρεστο συναίσθημα που πηγάζει από το φυσικό σώμα αρχίζει να παλύνεται και ένα αίσθημα ζάλης μέθης αρχίζει να κυριεύει τον άνθρωπο. Συνεχίζει να νιώθει, να βλέπει, να ακούει, να αισθάνεται. Πλέον βρίσκεται στο αστρικό επίπεδο. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορούν να καταλάβουν ότι έχουν πεθάνει, γιατί η αντίληψή τους δεν έχει προλάβει να αλλάξει. Η αντίληψη του ανθρώπου βρίσκεται στο αστρικό επίπεδο. Συνεχίζουν να σκέπτονται όπως και πριν, αλλά τώρα βρίσκονται σε μια διαφορετική συνειδητότητα. Είναι δύσκολο για τον άνθρωπο που δεν έχει την εμπειρία των ανώτερων επιπέδων να ξεχωρίσει ότι πέθανε. Η σκέψη, τα συναισθήματα και οι αισθήσεις υπάρχουν ακόμα. Τα άτομα γύρω του όμως δεν μπορούν να τον ακούσουν όταν μιλάει. Δεν μπορούν να τον νιώσουν όταν τους αγγίζει. Πολλές φορές ξεγελιέται και νομίζει ότι βλέπει όνειρο, καθώς οι δύο αυτές καταστάσεις συνυπάρχουν στο ίδιο επίπεδο, το αστρικό επίπεδο. Σταδιακά αρχίζει να καταλαβαίνει και συνειδητοποιεί τη διαφορά. Δεν υπάρχει κούραση και ο πόνος του φυσικού σώματος. Σε επιθυμίες και οι σκέψεις του που πραγματοποιούνται μπροστά του, το αστρικό επίπεδο από τη φύση του επιδρά σε αυτές και τις πραγματοποιεί. Μπορεί να αισθανθεί τα συναισθήματα και τις σκέψεις των οικείων προσώπων του. Δεν μπορεί να καταλάβει την αιτία και να ακολουθήσει τη λογική τους, αλλά τους συναισθάνεται. Παρότι οι ζωντανοί νομίζουν ότι έχουν χάσει τους πεθαμένους, από την άλλη πλευρά του νομίσματος, οι πεθαμένοι δεν έχουν χάσει κανέναν. Τα συναισθήματα που νιώθει κάποιος μετά το θάνατο εκτείνονται καθώς δεν περιορίζονται από το φυσικό σώμα. Θα πρέπει να υποθεί ότι τα οικεία πρόσωπα ορισμένες φορές αλληλεπιδρούν μαζί του και απαντούν σε αυτά που λέει. Τον νιώθουν, τον αισθάνονται. Είναι οι στιγμές που κοιμούνται και είναι απελευθερωμένα από τα δεσμά του φυσικού σώματος. Με τον ύπνο τους περνάνε στο αστρικό επίπεδο, αλληλεπιδρούν με τους νεκρούς, αλλά συχνά δεν θυμούνται τίποτα όταν ξυπνήσουν. Το μόνο που μένει είναι ένα συναίσθημα γαλήνης, αφότου ξυπνήσουν, χωρίς να γνωρίζουν από πού πηγάζει. Μετά το θάνατο, όσοι δεν έχουν μεγάλη πνευματική ανέλυξη, έχουν δυσκολία να προσαρμοστούν στο νέο περιβάλλον και σε αυτή τη νέα συνειδητότητα. Είναι δύσκολο να φανταστεί κάποιος τη ζωή του χωρίς να εργάζεται, χωρίς να πρέπει να τρέφεται. Είναι δύσκολο να κινηθεί στη νέα αυτή πραγματικότητα χωρίς να το γνωρίζει ήδη. Πλέον, με την δύναμη της σκέψεως του, μπορεί να μετακινηθεί οπουδήποτε θέλει. Ότι μπορεί να περάσει μέσα από ένα τοίχο, ότι δεν είναι απαραίτητο να στέκεται όρθιο στο έδαφος. Οποιαδήποτε γνώση για το μεταφυσικό ή τη μεταθανάτιο ζωή ωφελεί τον οποιοδήποτε. Ακόμη και αν δεν μπορεί να αποδεχθεί ή να αποδείξει στον εαυτό του την αλήθεια, η βοήθεια αυτών των γνώσεων είναι σημαντική. Ακόμα και αν το άτομο βλέπει, έχει λάβει γνώσεις ως μία από τις πιθανότητες, το πέρασμα στη μεταθανάτιο ζωή διευκολύνεται. Όσοι απαρνιούνται ακόμη και την παραμικρή πιθανότητα για το μεταφυσικό, κλονίζονται και υποφέρουν όταν βρεθούν σε αυτή τη διαφορετική πραγματικότητα. Νομίζουν ότι βρίσκονται σε έναν εφιάλτη και περιμένουν ότι θα τελειώσει. Η αρνητικότητα και η αίσθηση ότι μετά το θάνατο δεν υπάρχει τίποτα
Κάνει τον άνθρωπο να μην ενδιαφέρεται για το στίγμα που θα αφήσει πίσω του. Τον κάνει να διαφορεί για την πνευματική βελτίωσή του. Θα πρέπει να θυμάστε ότι οι εμπειρίες και οι επιλογές που κάνατε στη ζωή παραμένουν και μετά τον θάνατο. Δεν θα πρέπει να εθελοτυφλούμε σε αυτό. Οι εμπειρίες, οι επιλογές, οι επιθυμίες, οι ευχές εκτείνονται γύρω σας. Μετά τον θάνατο, όλα όσα έχετε εκπέμψει νοητικά και συναισθηματικά θα βρίσκονται γύρω σας και θα μπορείτε πλέον να τα αντιληφθείτε συνειδητά. Η πραγματικότητα αυτή, για όποιον δεν μπορεί να την αποδεχθεί, μπορεί να είναι πολύ οδυνηρή. Για όσους έχουν προετοιμαστεί, θα είναι απλά ένα απαλό, ομαλό πέρασμα για τα ανώτερα επίπεδα συνειδητότητος. Τώρα η θεωρία θα περάσει στην πράξη. Είναι αυτό που εκφράζεται με την παροιμία «Ό,τι σπείρεις θα θερήσεις». Όταν περνάμε από το φυσικό στο αστρικό επίπεδο, η γνώση και η ζωή συνεχίζεται αλλιώς. Πλέον αποκτάτε γνώση πέρα από το πέπλο του φυσικού επίπεδου. Ένας άνθρωπος μπορεί να ζήσει ή να παραμείνει στο αστρικό επίπεδο από μερικά χρόνια μέχρι και χιλιάδες χρόνια του γραμμικού χρόνου, ανάλογα με την προετοιμασία που χρειάζεται να κάνει για να περάσει στα ανώτερα επίπεδα. Αυτοί που είναι αφοσιωμένοι στις επίγειες απολαύσεις θα χρειαστούν αρκετά χρόνια για να συνηθίσουν στον τρόπο ζωής του αστρικού επίπεδου. Όταν για παράδειγμα κάποιος έχει μάθει να βρίσκει απόλαυση στο φαγητό, στη σάρκα, το ποτό, το χρήμα, στην ύλη, θα δυσκολευτεί να συνηθίσει και να προσαρμοστεί, καθώς οι απολαύσεις αυτές δεν υπάρχουν στο αστρικό επίπεδο. Θα πρέπει αργά ή γρήγορα να τις αποκηρύξει και να τις ξεπεράσει, καθώς είναι παντελώς απούσες. Ένας πνευματικός άνθρωπος που πεθαίνει περνώντας το αστρικό επίπεδο έχει την επιλογή να παραμείνει για χρόνια για να βοηθήσει τους υπόλοιπους στο φυσικό επίπεδο, ενεργειακώς να τους καθοδηγήσει, να τους προστατεύσει, να τους μεταδώσει γνώση. Αρκετά από τα έργα που αποδίδονται στους ζωντανούς στην πραγματικότητα πηγάζουν από τους νεκρούς. Άνθρωποι που μετά θάνατον προσπαθούν να μεταδώσουν τις ιδέες τους, τη μουσική τους, τα οράματά τους, τα συναισθήματά τους, γίνονται η πηγή εμπνεύσεως για τους ζωντανούς. Είτε ο αποδέκτης αυτόν το καταλαβαίνει είτε όχι, οι εμπνεύσεις αυτές περνάνε στο επίπεδό μας και μένουν για να ωφελήσουν το φυσικό επίπεδο σε μια ευρύτερη προσπάθεια για τη βελτίωση της ανθρωπότητος. Με αυτόν τον τρόπο ένας άνθρωπος, ακόμη και μετά το θάνατο, μπορεί να προσφέρει σημαντικά στο φυσικό επίπεδο εφόσον το επιθυμεί. Στην επόμενη εκπομπή θα μιλήσουμε για τον αστρικό θάνατο. Εύχομαι το φως να ρέει πάντα μέσα σας. Γεια σας.